Η διχοτόμηση του κυτάρου αποτελεί μια απαραίτητη διαδικασία μέσω της οποίας ο οργανισμός αναπτύσσεται, οριμάζει και συντηρεί το κυταρικό του ιστό. Κατά τη διάρκεια της μυτωτικής φάσης, το κύτταρο δημιουργεί καταρχάς δύο νέους πυρήνες και έπειτα διπλασιάζεται δημιουργώντας εν τέλει δύο ανεξάρτητα κύτταρα κατά τη διάρκεια της κυταροκίνησης. Μυτωσή ονομάζεται η διαδικασία διχοτόμησης του διπλασιασμένου γενετικού υλικού ενός κυτάρου σε δύο νέους κυταρικούς πυρήνες. Η μύτωση χωρίζεται σε ξεχωριστές φάσεις. Η πρώτη φάση ονομάζεται πρόφαση και ξεκινά με τη συμπίκνωση του DNA και την οργάνωσή του με τέτοιο τρόπο ώστε να πάρει την κλασική μορφή ενός χρωμοσώματος. Έπειτα ακολουθεί η προμετάφαση, όπου μικροσωληνίσκοι προσκολώνται στα χρωμοσώματα, στην περιοχή του κεντρομεριδίου. Τη φάση αυτή ακολουθεί η μετάφαση, όπου τα χρωμοσώματα ευθυγραμμίζονται στον ισημερινό της ατράκτου. Ακολουθεί η ανάφαση, όπου γίνεται διαχωρισμός των αδελφών χρωματίδων. Και τέλος, έχουμε την τελόφαση, όπου γίνεται η επανεμφάνιση του πυρήνα στο κύτταρο γύρω από τα ζεύγη των χρωμοσωμάτων. Έτσι ολοκληρώνεται η διαδικασία της μύτωσης και ακολουθεί η κυταροκίνηση, κατά την οποία γίνεται διαχωρισμός των δύο νέων κυτάρων. Η διαδικασία της μύτωσης αποτελεί ένα μόνο μέρος του κυταρικού κύκλου. Για αρκετά από τα ευκαριωτικά κύτταρα, η διαδικασία διπλασιασμού των κυτάρων συμβαίνει κάθε 24 ώρες. Το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του ένα κύτταρο το περνά στη μεσόφαση, η οποία διαχωρίζεται σε τρία επιμέρους στάδια. Τα στάδια G1, S και G2. Η φάση G1 τώρα είναι το πρώτο στάδιο ανάπτυξης της μεσόφασης. Κατά τη διάρκεια αυτής της φάσης το κύτταρο αναπτύσσεται σχεδόν εξ ολοκλήρου, φτάνοντας κοντά στο τελικό του μέγεθος και είναι ικανό να πραγματοποιήσει πολλές από τις βασικές βιοχημικές διαδικασίες του. Κατά τη φάση S, το κύτταρο διπλασιάζει το γενετικό του υλικό. Κατά αυτόν τον τρόπο, το κύτταρο φτάνει στη φάση G2, οπότε και ολοκληρώνεται η ανάπτυξη του κυτάρου. Όταν το κύτταρο έχει πλέον διπλασιάσει το DNA στον πυρήνα του και έχουν εμφανιστεί δύο κεντροσωμάτια στο κυταρόπλασμά του, τότε είναι δυνατόν να ξεκινήσει η διαδικασία της μύτωσης. Μια διαδικασία η οποία μπορεί να διαρκέσει έως και 80 λεπτά. Κατά το πρώτο στάδιο της μύτωσης, την πρόφαση, παρατηρούμε για πρώτη φορά την τυπική δομή ενός χρωμοσώματος μέσω της συμπίκνωσής του. Την ίδια στιγμή, πρωτεϊνικά μόρια του μπουλίνης δημιουργούν τους μικροσωληνίσκους, που εμφανίζονται από το κεντροσωμάτιο στα ζωικά κύτταρα. Τέλος, κατά τη φάση αυτή, οι μικροσωληνίσκοι εξαφανίζονται. Έπειτα έχουμε τη φάση της προμετάφασης, κατά την οποία γίνεται απεικοδόμηση της πυρηνικής μεμβράνης και ταυτόχρονα από τα κεντροσωμάτια συμβαίνει πολυμερισμός των μικροσωληνίσκων με σκοπό να δεσμευθούν στα κεντρομερίδια των χρωμοσωμάτων. Ο χώρος όπου βρίσκονται τα κεντρομερίδια στα χρωμοσώματα ονομάζεται κινητοχώρος. Έτσι τα χρωμοσώματα αποκτούν την ικανότητα κίνησης κατά τη διάρκεια της μύτωσης. Η επόμενη φάση είναι η μετάφαση, όπου πλέον τα χρωμοσώματα έχουν αποκτήσει το μέγιστο βαθμό συσπήρωσής τους και διατάσσονται στον ισημερινό της ατράκτου με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε κάθε αδελφή χρωματίδα να κοιτά προς αντίθετο πόλο της μυτωτικής ατράκτου. Η επόμενη φάση είναι η φάση της ανάφασης. Εδώ συμβαίνει ο διαχωρισμός των αδελφών χρωματίδων κατά τον αποπολυμερισμό των μικροσωληνίσκων. Έτσι, κάθε αδελφή χρωματίδα από κάθε χρωμόσωμα μεταβαίνει σε διαφορετικό πόλο της μυτωτικής ατράκτου και ταυτόχρονα αποσυσπυρώνεται. Μην ξεχνάτε ότι αφού οι αδελφές χρωματίδες έχουν προκύψει με αντιγραφή, προφανώς είναι πανομοιότυπες, με αποτέλεσμα ό,τι γενετικό υλικό φτάνει στον ένα πόλο να φτάνει και στον άλλο. Τελευταία φάση της μύτωσης αποτελεί η τελόφαση, κατά την οποία γίνεται επαναδιοργάνωση της πυρηνικής μεμβράνης γύρω από το χρωμοσωμικό υλικό στους πόλους της μυτωτικής ατράκτου και έτσι πλέον το κύτταρο είναι έτοιμο να διαχωριστεί μέσω της κυταροκίνησης, κατά την οποία συμβαίνει αμέσως μετά τη τελόφαση. Έτσι μπορεί από ένα αρχικό κύτταρο να προκύψουν δύο πανομοιότυπα γενετικά κύτταρα. Η κυταροκίνηση συμβαίνει με τη βοήθεια του κυταρικού σκελετού. Όταν δηλαδή αλλάζει η διάταξη των ινιδίων, τότε μπορούν τα δύο νέα κύτταρα να διαχωριστούν, με αποτέλεσμα τα μισά οργανίδια να πάνε από τη μία πλευρά και τα άλλα μισά από την άλλη, όπως συμβαίνει με τους χλωροπλάστες, στα φυτικά κύτταρα, με τα μυτοχόνδρια, στα ζωικά κύτταρα και τα υπόλοιπα οργανίδια. Όταν λοιπόν διαχωριστούν τα δύο νέα κύτταρα, βρίσκονται πλέον πλήρως στη φάση G1 της μεσόφασης. Ας παρακολουθήσουμε άλλη μια φορά τη διαδικασία της μύτωσης.
Πρώτη φάση είναι η πρόφαση, κατά την οποία το γεννητικό υλικό συσπυρώνεται. Ακολουθεί η προμετάφαση, κατά την οποία γίνεται πολυμερισμός των μικροσωληνίσκων και δέσμευση στα κεντρομερίδια. Μετάφαση, κατά την οποία έχουμε ευθυγράμμιση των χρωμοσωμάτων στον σημερινό της ατράχτου. Ανάφαση, κατά την οποία έχουμε διαχωρισμό των αδελφών χρωματίδων και αποσυσπήρωση του γενετικού υλικού. Και τέλος την τελόφαση, κατά την οποία έχουμε τη δημιουργία των δύο νέων πυρηνών. Τέλος έχουμε την κυταροκίνηση, κατά την οποία συμβαίνει διαχωρισμός των δύο νέων θυγατρικών κυτάρων.